Άσο 33. Γιος 6. Καστέλη, Άσο 632. 632 επιταχύνατε για γραμμή και απογείωση στο 02. 632 02 29 85. 51 Airborne. Δύο visual, το ραντάρ μου είναι εκτός. Παρέμεινε visual, πάμε Victor 20. Σωστόν. Τάλι 2, τάλι 2. Ελήφθη από τα 630. Θα μένουμε παρατηρητής 2 σε αυτούς. Οκ. Ο Βαγγέλη κρατά το μπροστά. Οδηγίες για τα 632 χρόνος. Για τα 632 ο στόχος από Bulls 100 μίλια νότια πορεία, ένδειξη 11.500. Χρόνος, Αεκός 05, σε καλή απτηρία 43.0. 630 συνεχίζουμε πορεία 080. Μπορεί να πάρει το δικό μου, το δικό μου. Η στόχη είναι με νότια πορεία, σωστόν. Το έξω στον Πάρε το ψηλό, πάρε το ψηλό. ενημερωτικά λύθη Κέραμη, τακτικός 08033. Επλεγμένη στο 09053 με 216. Ελίτη. Πάρε το δικό μου. Πίσω. Έτσι το ψηλό. 32 συνεχίζουμε πορεία 080 σωστόν. Τον έχω τον πίσω από σένα. Εντάξει. Οκ. Συνεχίζουμε πορεία 110 για να προλάβουμε. Τα 630 παρατηρητής 1. Οδηγίες. 2 χρόνος αρνητικών συνεχίζουμε πορεία 080. Ελίτη 080. Πες μου τι κάνει ο δικός μου. Με stand-by και στα V σας ακούω σε δύναμη 2. Είναι πίσω από σένα γύρω στα 2 μίλια. Οκ, ενημερώναμε. Χρόνο συνέχισε τις οδηγίες για τα 632, καθαρή. 632 στόχος μας είναι εκτός γαλάζιας από Bulls 100 μίλια πάντα νότια πορεία, ένδειξη 14.000. 100 110. Νότια πορεία. Τα 630 συνεχίζουν με πορεία 130. Ελήφθη αναφορά σε 630, συνεχίζεται με πορεία 130. Ελήφθη. Ενημέρωση για τα δικό μου ραντάρ επαφή με τη μάχη. Ελήφθη από τα 632, ο στόχος σας από Bulls 10598 μίλια έχουν στρέψει τώρα σε δυτικό beaming. Είσαι τρέιλερ σε μένα. Ένδειξη 14.500. Είναι ο Τούρκος τρέιλερ και είμαι τρέιλερ του Τούρκο. Οκ, παραμένουμε έτσι. Δεν σε βλέπω, έχουμε 4 μίλια τρέιλ εμείς. Τα 632, οι στόχοι high aspect από Bulls 10595 μίλια. Ένδειξη 14.500. Total 70. 1-05-95-14. Ελήφθη αριστερά ο δικός μου. ανατολικά από το στόχο μας, ζευγάρι με νότια πορεία στα 3.500. Ο άλλος θα το δεις την ώρα 7 στο Κορέξου 1 στα μίλι. 5.500. Είναι Ωραία, το το βλέπω. Και πίσω στόχος του μας εγώ. στο δυτικότερο πάμε Οκ. για τα 632 από Bulls 592. 1-05-92. High aspect για τα 632. Τραβάει ψηλά ο άλλος. Το βλέπω Ελήφθη διασταυρώνω με το συνεχίζω, δικό σου. ο Διασταυρώνω με στόχος το δικό συνεχίζει σου. πάντα high aspect από Bulls Διασταυρώνω με το δικό σου, 10590. Ένδειξη 14,5. Bulls 10070. Ελήφθη κάνω το ραντάρ επαφή με τη ρήφη τέλεμη. Ελήφθη Χρόνος παραμένουμε μπλεγμένοι με τα 2-16. μίλια του δυτικό group από Bulls 10588 high aspect ο στόχος μας. Χρόνος στα 6-30. 32 παρατηρητής 2 στους λίτερ. Χρόνος στα 6-30. Guns starting. Χρόνος στα 6.30. 6.30 ο χρόνος δυνατά καθαρά. Ευλεγμένη συνέχεια. 6.30 ο χρόνος Σκληρά από δυνατά εκεί αριστερά, καθαρά. σκληρά αριστερά από εκεί, σκληρά. 6.32 ακούν τα 6.30. Ακούω τα 6.32. Άστονα, δεν με Μπορείτε να ευρωβουλή. μου μεταφέρετε τα 6.30. Ότι είναι ευλεγμένη συνέχεια. Και ελήφθη, ευχαριστώ. Αν υπάρχουν νεότερες οδηγίες. Τα 6.32 ο στόχος από Bulls 10580 μίλια, high aspect 14.500. 1.0580. Είστε ραντάρ επαφή. Παρέμεινε τρέιλερ σε όλους. Οκ, Είμαι ελήφθη. τρέιλερ σε σένα, αλλά όλος είναι από πίσω σου. Ο στόχος συνεχίζει πάντα high aspect από Bulls 11080 μίλια, ένδειξη 14.000. Παραμένει πίσω σε σένα, θα την αλλάξουμε. 1.080, 14.000 καθαρή. Όχι, δεν γίνεται. Ελήφθη, συνεχίζω τακτικό.
Στα 6.32 ο στόχος τακτικός 09012 μίλια, 14.500 high aspect. Total 75. 9-0-12, 14.500. Total 68. Αρνητικό συνέχισε. Εκεί με προσοχή τον AP. Σε 32 χρόνος θα κάνουμε blow through στο lead group και θα πάμε στο trail group που είναι τακτικός 09520 μίλια. 0-5-20 μίλια. Χρόνος στα 6.30. Παραμείνουμε ψηλά για τα 6.32. Το lead group για τα 6.32 τακτικός 0955 μίλια. Έχετε οπτική επαφή? Πες μου που είναι ο δικός μου. Είναι γύρω στα 2 μίλια πίσω. Στη blow through σε αυτούς και πάμε Οκ. για το trail group τακτικός 095512. Χρόνος στα 6.30. Το ένδειξη χαμηλά είναι στα 5.500 πόδια, εμείς θα παραμείνουμε ψηλά. 6.32 τα 6.30. Στην 30 ακούει ο χρόνος. Είμαστε στη Radial 182 μίλια με πορεία ανατολική. Ελήφθη αναφορά σε 6.30, ο χρόνος έχει ως μη πάντα εμπλεγμένη. Πάντα εμπλεγμένη. Συνεχίζουμε. Πάντα εμπλεγμένη. Σωστόν, συνεχίζουμε. 6.30 ακούν τον χρόνο. Δηλαδή κάνει τον ενδιάμεσο. Ακούν τα 6.32 χρόνος. Στην 32 χρόνος δυνατά. Στρέφουμε αριστερά εμείς. Δώσε μας εικόνα στα 6.32 και για τα 6.30. Θα υπάρχουν καινούργιες οδηγίες για τα 6.30. Λήφθη για τα 6.32, τα 6.30 τακτικός 07512 μίλια. Ελήφθη, υπάρχει άλλο group για τα 6.32. Πνητικό είναι τα δύο group. Είχαμε και τα δύο. Οδηγίες για το δεύτερο group χρόνος. Και τα δύο χρόνος είδαμε και το trail group. Χρόνος στα 6.30 συνεχίζουμε με δυτική. ...6.32 ακούει τον χρόνο. Ακούν τα 6.32. Έχουμε κάνει blow through στους στόχους. Οι στόχοι μας ακολουθούν στα 3 μίλια. Τα 2 και 6. Παρέισον κατά κρίση. Κάνω παρελθόν, οκ. Τα 6.32 αντιστρέφουν δυτικά. Νίκο, μείνε εδώ έτσι. Και παίρνω τον άλλον. Τον έβαψε. Ιάσον 6.30 και 6.30 χρόνο σε παρέισον. Ο άλλος τον έχω περάσει μπροστά. Και ωραία, εγώ έχω παρακολουθώ τον άλλον που κάτω είναι. 30-32 ο χρόνος σε παρέισον κατά κρίση σας. Έχουμε την οδηγία σε παρέσω κατά κρίση μας. Το έχω ακούσει. Δεν είναι δυνατόν να σε παρέσουν τώρα. Σας βλέπω και εσάς. Και είμαι ο χαμηλός. Ελεύθερη. 6.32 ο χρόνος σε παρέισον κατά κρίση σας. Ελήφθη. Τα 6.30 είναι μπλεγμένοι και δεν μπορούν να κάνουν σε παρέσουν τώρα. Χρόνος και τα 6.32 εμπλεγμένοι. Δεν σε βλέπω τώρα, πες μου που είσαι. Μες στα 9.000 πόδια κάτω το δικό μου. Οκ, σας έχω τα άλλοι δύο. Έρχομαι σε σένα, τον απορρίπτω αυτόν. Και εγώ είμαι εμπλεγμένος επιθετικά, δεν υπάρχει πρόβλημα με εμένα. Οκ, τον αφήνω. Χρόνος στα 6.32. Με την πρώτη ευκαιρία πάμε με δυτική πορεία. Δεν σε βλέπω. Είμαι σε ένα τρέιλερ. Και Φύγε με δυτική τώρα. Τακτικό θα με δεις. Πού είσαι τώρα, ανατολική έχεις? βυθίζω πορεία 270. Συνέχισε, συνέχισε. Περνάω από πάνω σου. AB, επιταχύνομαι. Altitude